Τα γεγονότα ξεκίνησαν με την προσαγωγή του έτερου συλληφθέντα που έγινε χθες το πρωί. Υπήρξε στη διάρκεια της ημέρας μία κατάθεση δική του, βάσει της οποίας υπήρχε μία διήγηση που οδηγούσε στο χειρότερο πιθανό σενάριο που υπήρχε για την τύχη της εξαφανισμένης γυναίκας. Δυστυχώς, στη συνέχεια το σενάριο αυτό επιβεβαιώθηκε, καθώς το συγκεκριμένο άτομο τους επέδειξε το σημείο στις αρχές όπου είχε αποκριβεί ισορρός της άτυχης γυναίκας. Στη συνέχεια έχει δώσει μία απολογία στην οποία περιγράφει όλο το χρονικό. Το περιεχόμενο της απολογίας ο δικός μου εντολέας το απορρίπτει, το θεωρεί ψευδές, αρνείται τις κατηγορίες που του επιρρύπτει ο συγκατηγορούμενος. Υπήρξε μία μαραθώνια διαδικασία συνεννόησης για την απολογία του, η οποία τελικά ολοκληρώθηκε στις 5.30 τα ξημερώματα. Η θέση του έχει δοθεί μέχρι στιγμής πολύ περιληπτικά, ακριβώς για να μην υπάρξει δέσμευση μέχρι και ο ίδιος να μπορέσει να ηρεμήσει και να ξεπεράσει την κατάσταση. Έχει κλειδώσει, κύριε Παπαδόπουλε. Έχει κλειδώσει, δηλαδή, γιατί εδώ τον είδαμε και θα τον δουν οι τηλεθεατές, αλλά και στις άλλες συνεντεύξεις που έχουμε. Ήταν πολύ συγκεκριμένος. Ακόμη και χθες, όταν του είπα ότι κάποιοι κάτω από τα social τον αποκαλούν δολοφόνο, είπε: «Δεν με νοιάζει πώς με αποκαλούν αυτή τη στιγμή. Εμένα με νοιάζει να βρεθεί η Γεωργία μου». Άρα, με όλα αυτά που έχουν συμβεί, γιατί φαίνεται ότι ο άνθρωπος που έχει μιλήσει πρώτος είναι ο φίλος του, ας πούμε, που ήταν μαζί εκείνο το μοιραίο βράδυ. Τι σου είπε? Σου είπε ότι ξέρεις κάτι, έχει συμβεί κάτι, ή έχει κλειδώσει και δεν λέει σε κανέναν τίποτα? Η θέση του είναι ότι δεν εμπλέκεται ο ίδιος στην πράξη. Αρνείται. Αν θέλετε να το πούμε με την καθημερινή γλώσσα, με αυτή την έννοια ότι έχει κλειδώσει, τότε η απάντηση προφανώς θα είναι θετική. Επιμένει ότι δεν έχει καμία σχέση με την πράξη που συνέβη. Θεωρεί ότι, και κατηγορεί το συγκατηγορούμενο του, ότι όλα όσα λέει είναι προϊόν της προσπάθειάς του να αποτινάξει τις ευθύνες που τον βαραίνουν ή, εν πάση περιπτώσει, να μπορέσει να τις μειώσει. Θεωρεί ότι αυτός είναι ο δράστης της πράξης, ενδεχομένως με τη συμμετοχή άλλου συνεργού. Αυτή είναι η θέση που διατύπωσε χθες. Μέρος αυτής καταγράφηκε ήδη με την μορφή της προανακριτικής του απολογίας. Ήταν σε πολύ άσχημη ψυχολογική κατάσταση. Στις επόμενες ημέρες, μέχρι την διαδικασία που θα ακολουθήσει, για την οποία πρέπει να πούμε ότι είναι η προσαγωγή του στον εισαγγελέα και στον ανακριτή, που θα γίνουν μάλλον αύριο, σχεδόν σίγουρα αύριο. Εσείς λοιπόν τον είδατε καθόλου? Σας άφησαν να τον δείτε? Φυσικά. Πόση ώρα περίπου? Σαφέστατα. Πόση ώρα περίπου? Περίπου 3 ώρες. Ήσασταν μαζί του και με τους αρμόδιους εκεί, του ανθρωποκτονιών κατά ζωής? Και με τους αρμόδιους και είχαμε και συνομιλία κατηδίαν. Γνωρίζει αυτός ο άνθρωπος τα στοιχεία που έχει η αστυνομία, η οποία φέρεται να λέει ότι είναι δεμένη υπόθεση? Ναι, τα γνωρίζει. Του μεταφέρθηκαν από εμένα πριν από την προανακριτική του απολογία. Κύριε Παπαδόπουλε, αστυνομικές πηγές μας λένε ότι ο πελάτης σας, ο σύντροφος Γεωργίας, έχει πει στους αστυνομικούς της ασφάλειας ότι σχεδίαζε μία ληστεία στο πατρικό σπίτι της Γεωργίας. Ότι το έχει πει προφορικά αυτό. Έχει αποδεχτεί πράγματι κάτι τέτοιο? Σε εσάς το είπε αυτές τις 3 ώρες? Όχι, δεν έχω τέτοια πληροφόρηση. Ούτε είπε σε μένα κάτι τέτοιο. Σας είπε ότι έλειπε από το σπίτι, δηλαδή, και αυτός ο φίλος, το γνωστός του, μπήκε μέσα στο σπίτι και σκότωσε τη Γεωργία με κάποιον άλλον? Πού ήτανε? Προσπαθεί να ερμηνεύσει όλα τα περιστατικά και τη σειρά των γεγονότων. Μου έχει δώσει ένα χρονοδιάγραμμα του τι ακριβώς συνέβη. Θα μπορέσουμε να είμαστε πιο λεπτομερείς στις επόμενες ημέρες. Είναι χαρακτηριστικό ότι κάποια στιγμή άρχισε και η κούραση να καταβάλει τους πάντες, ακόμη και τους εκπροσώπους της αστυνομικής αρχής, οι οποίοι ήταν από το πρωί διαρκώς στην εξέλιξη της έρευνας, και επιλέχθηκε και από μένα ως λύση και για τον ίδιο να μην είναι ιδιαίτερα αναλυτικός στην προανακριτική του απολογία. Ναι, αλλά πού το τοποθετεί το έγκλημα, σε ποιο χώρο, το τοποθετεί το έγκλημα? Δηλαδή ότι έγινε μέσα στο σπίτι τους, από τον συνεργό, τέλος πάντων.
ποιος καθάρισε. Πιθανότατα σε χώρο εκτός του σπιτιού. Α, εκτός του σπιτιού. Αφού έχει προηγηθεί. Αφού υπάρχει οπτικό υλικό. Αφού έχει προηγηθεί η αποχώρηση. Συγγνώμη, δεν υπάρχει. Υπάρχει οπτικό υλικό. Υπάρχει οπτικό υλικό που δείχνει κινήσεις ατόμων σε μεταγενέστερο χρόνο. Έχει ερμηνευθεί με ένα συγκεκριμένο τρόπο. Η ερμηνεία η δική του όμως είναι διαφορετική. Να ρωτήσω κάτι. Υπήρχε και ο Στρατής Λιμνιός το έχει καταγράψει αυτό και μπορεί να μας το πει, νομίζω και εσείς κύριε Παπαδόπουλε, την αυτοψία στο σπίτι. Όπου εκεί στην αυτοψία στο σπίτι υπάρχει αυτό το νέο στρώμα που βλέπετε, το καινούριο στρώμα, φαίνεται ότι είναι ολοκένουριο και μάλιστα φαίνεται δεν υπάρχουν και σεντόνια κάτω όταν γίνεται η αυτοψία. Θέλω να πω το εξής. Φαίνεται ότι ενώ θα ερχόταν στην Αθήνα, γιατί ξέρετε, η διαδρομή της αλήθειας έχει πάντα ένα δρόμο και εγώ έχω μάθει μέσα από αυτή τη διαδικασία, όπως κάθε φορά που γίνεται κάτι, να αναφέρω τα γεγονότα ακριβώς. Γιατί έχουν σημασία. Πρώτη είπα στους τηλεθεατές χθες ότι ετοιμαζόταν αυτός ο άνθρωπος να έρθει εδώ στην εκπομπή χθες για να κάτσει στον καναπέ και να πει έτσι, να κάνει την έκκλησή του και να πει όλα όσα τελικά είπε σε απευθεία σύνδεση χθες και σε πολλά άλλα που έχουμε ως υλικό στα χέρια μας. Όμως, πίσω φαίνεται ότι ενώ γυρνάτε μετά, γιατί η αστυνομία τον γυρνάει, υπάρχει μία διάρρηξη, όπως ομολογεί εκείνος. Ότι υπάρχει ο σύρτης από μέσα, υπάρχει το μπλουζάκι που είναι, υπάρχει ανοιχτό το φως, δηλαδή λεπτομέρειες πολύ σημαντικές. Σας είπε κάτι γι' αυτό μετά, δηλαδή αφού πήγατε μετά στο σπίτι και είδατε όλη αυτή την εικόνα, σας είπε κάτι, τι ένιωθε εκείνος ότι μπορεί να συνέβη σε εκείνο το σπίτι, αφού εκείνος θα ερχόταν στην Αθήνα. Όχι, δεν έγινε κάποια συζήτηση για το συγκεκριμένο ζήτημα, γιατί ήταν άλλα πολύ σοβαρότερα ζητήματα με τις εξελίξεις που υπήρχαν και τα ευρήματα που υπήρξαν μέχρι την ώρα που έγινε η νέα συζήτησή μας. Οπότε καταλαβαίνετε ότι αυτό ήταν κάτι το οποίο πέρασε δεύτερη μοίρα, είναι κάτι το οποίο θα συζητηθεί εκ των υστέρων. Αυτό το οποίο είχαμε να συζητήσουμε χθες ήταν οι εξελίξεις της χθεσινής ημέρας. Κύριε Παπαδόπουλε, θα σας ρωτήσω, είχατε καταλάβει ότι είχε σκηνοθετήσει όλο αυτό το πράγμα για να αποπλανήσει, για να πάει τις έρευνες αλλού, για να δείξει δηλαδή, για να παραπλανήσει και να δείξει ότι ίσως να ζει η σύντροφος, ήταν αυτή που γύρισε μέσα στο σπίτι και άφησε και τον μπλουζάκι της και μετά ξανάφυγε κλπ. Είχατε καταλάβει εσείς, είχατε μάλλον σκεφτεί ότι υπήρξε αυτό το ενδεχόμενο. Αυτή είναι μια απάντηση που μπορεί να την δώσει οποιοδήποτε τρίτος σε σχέση με την υπόθεση. Εγώ σε συγκεκριμένη υπόθεση έχω πολύ συγκεκριμένο ρόλο και περιορισμένο και μάλιστα και νομικά περιορισμένο. Σωστά, ο ρόλος αυτός είναι του υπερασπιστή και του εκφραστή της θέσης του εκάστοτε κατηγορουμένου. Όχι, ρωτάω αν έχει περάσει από το μυαλό σας. Τα υπόλοιπα είναι φιλολογική συζήτηση. Κατηγορώ από το μυαλό είναι το μεγαλύτερο λάθος. Δεν θα απαντήσω. Θα και ο κύριος Δαμιανός, αλλά υπερασπιστής. Ναι, ο δικηγόρος κάνει τη δουλειά του και αλίμονο. Το μυαλό έτσι. Νομίζω θέσαμε όλα εκείνα τα ερωτήματα που αν κανείς, ώστε το είπα και πολλές φορές, να υπάρχουν ντοκουμέντα καταγεγραμμένα, όταν του είπες έχει δίπλωμα, δεν έχει δίπλωμα. Ξέρεις, είναι πολύ καλά, επειδή μιλάγαμε στο διάλειμμα. Εγώ ήμουν σίγουρος όπως και εσείς. Όχι, ήμασταν σίγουροι. Δεν παίρνουμε ήσασταν, α, δεν είναι. Εντάξει. Εγώ ήμουν σίγουρος. Εμείς κάνουμε εδώ την έρευνα. Μπορεί να κάνω λάθος, θα φανεί. Μπορεί να κάνω λάθος. Αλλά δεν μπορούσα να βρω τον τρόπο που μπορεί να έχει μεταφερθεί. Φυσικά δεν ήξερα το στοιχείο. Καταρχήν, να ξεκαθαρίσω ότι η υπόθεση αυτή διελευκάνθηκε από την Διεύθυνση Ασφαλείας Θεσσαλονίκης, από το ΙΔΕΖΗ των Ανθρωποκτονιών και το Τμήμα Ασφαλείας Καλαμαριάς που έκαναν μια φοβερή δουλειά. Είναι στελεχωμένο. Λοιπόν, εγώ έκανα τις ερωτήσεις αυτές, γιατί δεν είμαι δημοσιογράφος, είμαι αστυνομικός και λόγω της εμπειρίας σκέφτηκα, λέω, να δω πώς μπορεί να μεταφέρθηκε αυτή η γυναίκα σε περίπτωση που έγινε δολοφονία μέσα στο σπίτι. Και πολλές φορές είπε ρωτούσα, δεν είχε δίπλωμα. Ναι, γι' αυτό ρωτούσα για το αυτοκίνητο. Φαίνεται λοιπόν ότι το αυτοκίνητο ήταν του συνεργού του. Μετά σκέφτηκα και με συνεργό να ήταν πώς τη σήκωνε ενώ έχει μπαστούνι και είδατε έχει κινητικό πρόβλημα. Φαίνεται μια χαρά τη σήκωσε αν τελικά αποδειχτούν αυτά. Και να φέρνει το δάχτυλό του θα το πω. Σε περίπτωση, δύο άτομα τη σήκωσαν. Σε περίπτωση που αποδειχτούν αυτό και γι' αυτό και ρώτησα επίσης. Δύο μέχρι στιγμής. Ναι, και γι' αυτό και ρώτησα επίσης ποιος ήταν ο σωματότυπος
της κοπέλας, δηλαδή πόσα κιλά ήταν, αν ήταν βραχύσωμη, ήταν αδύνατη. Ζήνα, πάντως, αν μου επιτρέπεις, αν για ένα πράγμα είναι σίγουρη η αστυνομική, είναι για το πού έγινε το έγκλημα. Το έγκλημα σίγουρα με την αστυνομία έγινε μέσα στο διαμέρισμα. Οι σκηνές που κατέγραψε ο στρατής Λιμνιός φανέρωναν και αποκάλυπταν μια σκηνή εγκλήματος, δηλαδή μια έρευνα σε σκηνή εγκλήματος από την αστυνομία. Επίσης, το στρώμα το πήρε. Να πούμε καταρχήν κάτι πολύ σημαντικό. Δεν ζητήσαμε εμείς να μπούμε στο σπίτι για να πει όσα συνέβησαν και για να δείξει το χώρο, την αυτοψία τη ζήτησε ο συγκεκριμένος άνθρωπος προς απόδειξη της αλήθειας. Ότι υπήρχε η αναστάτωση στο σπίτι, ότι άφησε η αστυνομία τα πράγματα ανακατεμένα κτλ. Θέλω να ξεκαθαρίσω. Και την υπόθεση με άλλες υποθέσεις. Αυτός που αποδείχθηκε τελικά δράστης ήθελε να δίνει συνεντεύξεις στην αρχή. Πάντως να πούμε ότι αυτή τη στιγμή δεν έχει αποδειχτεί κάτι. Όχι, δεν έχει ομολογήσει. Είμαστε στην προδικασία. Μια σταγόνα βρέθηκε. Βρέθηκε ανοίχνη αίμα. Βρέθηκε ανοίχνη αίμα. Μία ερώτηση στον κύριο Παπαδόπουλο. Είπε η Ζήνα αυτό που είπε για το στρώμα. Δεν ήταν τυχαίο αυτό που είπε η Ζήνα στην αρχή. Το στρώμα, πού το βρήκε η πρωτοχρονιάτικα με κλειστά μάτια. Το στρώμα. Αν μπορεί να μας λύσει μια απορία ο κύριος Παπαδόπουλος που εγώ πραγματικά δεν το έχω καταλάβει καθόλου. Γιατί να τον εμπλέκει ο φίλος του και να λέει ότι ο άνθρωπος αυτός είναι ο δολοφόνος. Γιατί να το πει αυτό το πράγμα ο φίλος του, άμα είναι ψέματα. Είναι ο δολοφόνος ή μαζί. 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 Ότι μαζί, ότι μαζί το συνήργησαν και σκότωσαν το θύμα. Η θέση είναι ότι το πράττει για να αποτινάξει την ευθύνη που βαρύνει τις πλάτες του ή εν πάση περιπτώσει να μπορέσει να την μειώσει και να την, άλλος να την περιορίσει. Ακριβώς, γιατί υπάρχει το κάτι όμως, στην απολογία του που δείχνει προσπάθεια. Σας έχει πει ποιο ήταν. Λέει ότι εγώ δεν το έχω κάνει, το έχει κάνει ο συνεργός και όλο αυτό το κάνει για να στρέψει τις ευθύνες πάνω μου. Ή να μην μοιραστεί. Ποιο είναι το κίνητρό του με βάση τον πελάτη σας, του συνεργού. Θεωρεί ότι είναι οικονομικά τα κίνητρα, όπως άλλωστε κάτι τέτοιο είχε πει και ο ίδιος. Είχε κάποια ασφάλεια ζωής. Σου δίνει κάποιος λεφτά για να εμπλέξει τον εντολέα σας, δηλαδή. Ακριβώς. Ευχές δεν έλεγε ο ίδιος. Κάποιος τον πληρώνει για να εμπλέξει τον εντολέα σας. Αυτό λέει ο εντολέας σας, ότι κάποιος έχει πληρώσει το φίλο του. Όχι. Ότι είχε σκοπό ο φίλος να τελέσει είτε κλοπή είτε ληστεία, δηλαδή με χρήση βίας, σε βάρος της γυναίκας για να της αποσπάσει χρήματα. 80 ευρώ είχε η γυναίκα. Τι χρήματα να της αποσπάσει.